κολυμβήσι είναι αγαπημένη καλοκαιρινή δραστηριότητα και το σημερινό μας θέμα το αφιερώνουμε στα βρέφη και στις μέλουσες μαμάδες. Είναι κοντά μας η κυρία Θάνου, η οποία είναι υπεύθυνη του κολυμβητηρίου Γοργόνες και Μάκες εδώ στην Αλογλυφάδα για να μας μιλήσει σχετικά με τα τμήματα που λειτουργούν. Κυρία Θάνου, σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή μας. Εμείς σας καλωσορίζουμε στο Γοργόνες και Μάκες. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας επισκεφτείτε και να λύσουμε τις απορίες των μαμών. Θα ήθελα να μας μιλήσετε σχετικά με τα τμήματα που υπάρχουν εδώ στο κολυμβητήριο και από ποια ηλικία και μετά τα βρέφη θα μπορούσαν να παρακολουθήσουν ένα τέτοιου είδους μάθημα. Μπορούν να ξεκινήσουν σε κατάλληλες συνθήκες ασφάλειας και υγιεινής από τους 3 μήνες μέχρι τα 5 έτη. Και οι μαμάδες? Οι μανούλες μπορούν από την πρώτη μέρα της εγκυμοσύνης μέχρι την τελευταία και να μην υπάρχουν επιπλοκές και να επιτρέπει ο γυναικολόγος φυσικά. Θα ήθελα να μας μιλήσετε και για τις προδιαγραφές υγιεινής εδώ στην πισίνα. Βεβαίως, επειδή τα βρέφη και οι γυμνούσες μανούλες είναι ευαίσθητες ομάδες όσον αφορά τα θέματα και της ασφάλειας και της υγείας, θα πρέπει ο χώρος που θα επιλέξουν για να κάνουν βρεφική κολύμβηση και υδρογυμναστική εγγύων αντίστοιχα να πληρεί κάποιες απαραίτητες προδιαγραφές ασφάλειας και υγιεινής. Θα πρέπει να αποφύγουμε κατά το δυνατόν το χλώριο, άρα ο τρόπος απολύμανσης να είναι το ενεργό οξυγόνο που είναι πιο αποτελεσματικός και περισσότερο υποαλλεργικός. Θα πρέπει η θερμοκρασία του νερού να είναι σε κατάλληλους βαθμούς μεταξύ 30 και 33 βαθμούς Κελσίου και θα πρέπει να είναι σίγουρη ότι η καθαριότητα και ο μικροβιολογικός έλεγχος του νερού γίνεται τακτικά και συστηματικά. Τα μωράκια πώς είναι ντυμένα όταν μπαίνουν μέσα, γιατί είδα φοράνε κάτι πάνω σε ειδικές αδιάβροχες. Μάλιστα, για να συμμετάσχουν τα μωρά στο πρόγραμμα είναι απαραίτητο να φορέσουν είτε αδιάβροχες πάνες που κυκλοφορούν οι εταιρείες στο εμπόριο, είτε κάποια ειδικά μαγιό με διπλή εσωτερική επένδυση που κρατάνε τα πιπί και τα κακά για να μην έχουμε ατυχήματα στην πισίνα. Μάλιστα. Μπορούν τα παιδάκια να συνοδεύονται από τους γονείς τους, φαντάζομαι μέσα, Είναι απαραίτητο σε αυτή την ηλικία να συνοδεύονται από τους γονείς τους, γιατί οι γονείς είναι αυτοί που τα καταλαβαίνουν καλύτερα από όλους και επειδή τα μωράκια μας είναι μικρά, επικοινωνούν κυρίως με τη γλώσσα του σώματος. Γι' αυτό θέλουμε να περνάνε με τους γονείς τους δημιουργικό χρόνο και να έχουν πιο γρήγορο αποτέλεσμα όσον αφορά την πρόοδό τους. Και φαντάζομαι ότι στα μικρά μωράκια, επειδή κατά τη διάρκεια της κοίησης ζούσαν και μέσα στο νερό, οπότε νομίζω είναι το φυσικό τους περιβάλλον. Ναι, το ευχαριστούνται. Το ευχαριστούνται πάρα πολύ. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να εκμεταλλευτούμε μέχρι τον 10ο μήνα, τον πρώτο έτος, κάποια αντανακλαστικά που έχουν τα μωράκια μέσα στη μήτρα της μαμάς τους. Είναι πολύ εύκολοι μαθητές, όσο πιο βρέφη τόσο καλύτερα, γιατί τα διατηρούμε τα αντανακλαστικά και τα κάνουμε μετά συνειδητές κινήσεις. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γι' αυτό βλέπετε τα πιτσιρίκια να κάνουν μεγάλα μακροβούτια και να καταλαβαίνουν πολύ ώρα. Οι εγγραφές γίνονται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Οι εγγραφές γίνονται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Κλείνουμε μόνο το μήνα Αύγουστο για να στηρίσουμε το χώρο και να περιμένουμε από το Σεπτέμβριο τα καινούργια μας παιδάκια. Και τα τμήματα είναι διαρθρωμένα έτσι ώστε να πάσα στιγμή κάποιο βρεφάκι να μπορεί να ενταχθεί στο κατάλληλο για αυτό το τμήμα. Τα τμήματα λειτουργούν αυτοσχεδιαστικά ή υπάρχει κάποιος δάσκαλος που τους κατευθύνει? Υπάρχει κάποιος δάσκαλος ο οποίος δίνει το κατάλληλο σχεσιολόγιο για την κατάλληλη ηλικία. Επειδή ανάλογα με την ηλικία του παιδιού η ορίμανση του κεφάλου είναι διαφορετική και εκπαιδεύονται με διαφορετικό τρόπο, υπάρχει ασχεσιολόγιο κατάλληλο για κάθε ηλικία που ο δάσκαλος το δείχνει στους γονείς και οι γονείς το κάνουν στα παιδιά τους. Ο δάσκαλος είναι μέσα στην πισίνα βέβαια πάντα και βοηθάει να εκτελεστεί σωστά η άσκηση.